Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Απόψε είναι Παρασκευή 19 Ιουνίου και αυτή τη στιγμή ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Art Channel Θράκης. Πάμε σε αυτό το σημείο μαζί να δούμε τους τίτλους των ειδήσεων και μέσα μετά θα περάσουμε στην αναλυτική σας ενημέρωση. Ολοκληρώθηκε σήμερα η βαθμολόγηση των γραπτών για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Οι βαθμοί αναμένεται να ανακοινωθούν την 3η 23 Ιουνίου. Επιβεβαιώθηκαν κρούσματα οζόδους δερματίτιδας των βοηδών στην πλευρά της Ανατολικής Θράκης. Από τη Δευτέρα 22 Ιουνίου ξεκινάει η διάθεση των εισιτηρίων διαρκείας για τον Πανθρακικό και την αγωνιστική περίοδο 2015-2016. Πρώτο θέμα για σήμερα προέρχεται από το χώρο της παιδείας. Ολοκληρώθηκε η βαθμολόγηση των γραπτών στις πανελλαδικές εξετάσεις σήμερα, με τους βαθμούς να αναμένεται να ανακοινωθούν την 3η 23 Ιουνίου. Εκεί θα υπάρξει μια πιο σαφή εικόνα για τις βάσεις εισαγωγής, οι οποίες φαίνεται θα πέσουν ακόμη και κατά 1.000 μόρια σε ορισμένες σχολές. Την Παρασκευή ολοκληρώθηκε η βαθμολόγηση των γραπτών στις πανελλαδικές εξετάσεις. Οι βαθμοί αναμένεται να ανακοινωθούν την Τρίτη και θα δώσουν πιο σαφή εικόνα για τις βάσεις εισαγωγής, οι οποίες φαίνεται ότι θα πέσουν ακόμα και κατά 1.000 μόρια σε ορισμένες σχολές. Σύμφωνα με ανεπίσημες εκτιμήσεις, η αποτυχία στα μαθηματικά μπορεί να φτάσει στο 80%, να ξεπεράσει δηλαδή τα επίπεδα του 2013, όταν το 78% των μαθητών είχε γράψει κάτω από τη βάση. Ο άλλος παράγοντας που αναμένεται να ρίξει στις βάσεις τα αυστηρότερα κριτήρια που θα ισχύσουν στις μεταγραφές. Σύμφωνα με όσα προβλέπονται στο πολυνομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας, ο αριθμός των μεταγραφωμένων δεν θα μπορεί σε καμία περίπτωση να ξεπεράσει φέτος το 15% των εισακτέων σε κάθε σχολή. Η ρύθμιση όμως δεν έχει λάβει την τελική της μορφή, αφού το πολυνομοσχέδιο δεν έχει ψηφιστεί ακόμα. Σύμφωνα με πληροφορίες από το Υπουργείο Παιδείας, το νομοσχέδιο αναμένεται να αναρτηθεί στη διάβια, ενώ θα παραμείνει για περίπου μία εβδομάδα για δημόσια διαβούλευση, προκειμένου να πάρει από εκεί το δρόμο του για τη Βουλή. Η διαδικασία αυτή όμως συμπίπτει χρονικά με τη συμπλήρωση των μηχανογραφικών δελτίων, η διορία κατάσταση των οποίων λήγει στις 7 Ιουλίου. Ανακοινώθηκαν οι βάσεις και έχουμε πτώσει σε πάρα πολλές σχολές λόγω της δυσκολίας των θεμάτων που δόθησαν στις πανελλαδικές εξετάσεις φέτος. Πιστεύω για μας όμως, για τα παιδιά της Κομωτινής και της διεύθυνσής μας, να είναι καλά τα αποτελέσματα τα οποία έρχονται την Τρίτη. Στέλνουν λοιπόν από το βαθμολογικό κέντρο την Τρίτη οι βαθμοί των ενδιαφερομένων εξεταζομένων μαθητών για τα ανώτερα και ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Τα ειδικά μαθήματα δεν έχουμε νεότερο, ακριβώς για τα ειδικά μαθήματα, πότε ακριβώς θα ανακοινωθούν. Ωστόσο όμως, ευελπιστούμε ότι σύντομα και αυτά θα ανακοινωθούν. Ο κ. Μούχτσης αναφέρθηκε και στην εκλογή των νέων διευθυντών των σχολικών μονάδων της δευτεροβάσης εκπαίδευσης. Σήμερα είμαστε σε μια σχετικά ένταση, διότι εκλέγονται οι διευθυντές των σχολικών μονάδων δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Οι σύλλογοι λοιπόν ψηφίζουν με μυστική ψηφοφορία και εκλέγουν τους διευθυντές τους. Μέχρι τις 1.30-2 ώρα θα είναι ανοιχτές οι κάλπες και μετά θα, μάλλον κλειστές οι κάλπες και θα ανοίξουν οι κάλπες στις 1.30 ώρα για να δούμε τα αποτελέσματα των ημερήσιων σχολείων, γυμνασίων, ηλικίων της χώρας. Κατά συνέπεια και στη διεύθυνσή μας. Πάμε τώρα σε μία είδηση που αφορά γενικότερα και τους κτηνοτρόφους στην πλευρά της Ανατολικής Θράκης και συγκεκριμένα στην Ανδριανούπολη. Υπάρχουν, εντοπίστηκαν επιβεβαιωμένα κρούσματα οζόδους δερματίτιδας των βοηδών, με αποτέλεσμα να πραγματοποιηθεί ένας πρώτος σχεδιασμός των μέτρων, τα οποία πρέπει να ληφθούν σε συνεργασία με τον Περιφερειάρχη Γιώργο Παυλίδη και τον Διευθυντή της Κτηνιατρικής Αχιλλέας Αχπαντζίδη. Μετά από ασφαλείς πληροφορίες ότι στην πλευρά της Ανατολικής Θράκης και συγκεκριμένα στο νομό Αδριανούπολης, στην παρέμβρια περιοχή από την πλευρά της Τουρκίας και σε απόσταση 8 με 10 χιλιόμετρα από τα σύνορά μας, υπάρχουν επιβεβαιωμένα κρούσματα οζόδους δερματιτίδας των βοηδών. Υπήρξε άμεση συνεργασία του Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Γιώργου Παυλίδη με το Διευθυντή Κτηνιατρικής της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Αχιλλέας Αχπατζίδη για ένα πρώτο σχεδιασμό των μέτρων που πρέπει να ληφθούν. Μετά την ολοκλήρωση της συζήτησης, ο κ. Περιφερειάρχης επεσήμανε ότι για άλλη μια φορά το ζωικό κεφάλαιο της περιοχής μας αντιμετωπίζει σοβαρότερο κίνδυνο για την πιθανότητα μαζικών θανατώσεων, εάν το νόσημα εισέλθει στην περιοχή μας. Η προστασία του κτηνοτροφικού μας κεφαλαίου απαιτεί τη λήψη δραστικών μέτρων. Ζητούμε, όπως ανέφερα, από τους κτηνοτρόφους σε συνεργασία με τις κτηνιατρικές υπηρεσίες της περιφέρειας να λάβουν και να εξαντλήσουν
ακολουθήσουν όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας. Ένα από αυτά θα μπορούσε να είναι η μετά από κλινική εξέταση κατά το δυνατόν απομάκρυνση από την παρέμβρια περιοχή, κυρίως του Δέλτα, όπου βόσκουν τα βοηδοί. Ζητούμε, ανέφερε χαρακτηριστικά από την τουρκική πλευρά, να εξαντλήσει όλες τις δυνατότητες περιορισμού του νοσήματος με θανατώσεις εμβολιασμού, ο οποίος δεν επιτρέπεται στη χώρα μας, και περιορισμού των κινήσεων των ζώντων ζώων. Ζητούμε την έγκαιρη ενημέρωση και πλήρη συνεργασία μεταξύ των τοπικών αρχών και των ιατρικών υπηρεσιών της Αδριανούπολης και της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Ζητούμε επίσης από το Υπουργείο Παραγωγικής Αναξιδρώτησης της Περιβάλλοντος και Ενέργειας να στηρίξει τις ιατρικές υπηρεσίες της περιοχής και να επιτρέψει την έκτακτη πρόσληψη προσωπικού. Επίσης, όπως ανέφερε χαρακτηριστικά ο κ. Περιφερειάρχης, ζητούμε από το Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων να επιτρέψει τη διεύρυνση των ζωνών αεροψυχικασμού για την καταπολέμηση κουνουπιών, κάτι που προτιθέμεθα να κάνουμε και θα προβούμε σε πρόσθετες ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση. Η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης θα ενεργήσει προληπτικά προς κάθε κατεύθυνση με στόχο το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Στις 26 Ιουνίου θα κατατεθεί η πρόταση του Δήμου Κομοτηνής σχετικά με το επιστημιστικό πρόγραμμα λεπτομέρειος έδωσε κατά τη διάρκεια του Δημοτικού Συμβουλίου ο Δήμαρχος Κομοτηνής Γιώργος Πετρίδης. Στις 26 Ιουνίου τελικά θα κατατεθεί η πρόταση του Δήμου όσον αφορά το επιστημιστικό πρόγραμμα. 26 του μηνός είναι η προθεσμία για να καταθέσουμε την πρότασή μας. Μετά από πολλούς μήνες ύπνωσης δόθηκε η εντολή από το Υπουργείο να προχωρήσουμε ως φορείς δικαιούχοι και συντονιστές στην υποβολή των προτάσεων. Ήδη τα στελέχη μας το δουλεύουν, θα είμαστε πρόθεσμοι, γιατί δεν έχουμε την ευθύνη μόνο του Δήμου Κομοτηνής, αλλά και όλου του νομού, όλη τη περιφερειακή ενότητα. Δείτε σε λίγο, κυρίες και κύριοι, ποια είναι η αλήθεια για τα ψυχομετρικά τεστ των αστυνομικών. Σχολιάζει η πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Ροδόπης, Σταυρούλα Τζαντζανά. Αμέσως μετά μάθετε λεπτομέρειες που σχετίζονται με μία πράξη ληστείας στην Ξάνθη μιας 77χρονης γυναίκας, η οποία έκανε ανάληψη ενός ποσού της τάξης των 30.000 ευρώ από την τράπεζα, φοβούμενη το ενδεχόμενο της χρεοκοπίας του Brexit, και στη συνέχεια έγινε θύμα ενός νεαρού που την ακολουθούσε επί ώρες για να κόψει τελικά με το μαχαίρι του την τσάντα της, να την αφαιρέσει και μαζί με αυτό και το χρηματικό ποσό, κακοποιώντας την ίδια. Πάμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, εμείς να αναδείξουμε στο δελτίο μας ένα θέμα το οποίο προκύπτει από δύο περιστατικά που ήταν τελευταία το φως της δημοσιότητας, αφορούν στην αυτοκτονία ενός αστυνομικού και σε μία πράξη ανθρωποκτονίας ενός άλλου. Με αφορμή αυτό το γεγονός, πολλαπλά είναι τα δημοσιεύματα τα οποία κάνουν λόγο για τα ψυχομετρικά τεστ, τα οποία πραγματοποιούνται για τους αστυνομικούς δύο φορές το χρόνο, εξ όσων τουλάχιστον είδαμε στα αντίστοιχα δημοσιεύματα. Και επίσης βλέπουμε ότι υπάρχει ένας ψυχολόγος για περίπου 2.500-3.000 άτομα στην άμεσο δράση. Αυτό το θέμα θίγουμε ευθύς αμέσως με την πρόεδρο της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων, την κυρία Σταυρούλα Τζαντζανά, την καλή σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων για ακόμη μια φορά. Κυρία Τζαντζανά, καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας, κυρία Θεολόγη. Θα ήθελα λοιπόν να δούμε λίγο το ζήτημα μαζί σας των ψυχομετρικών τεστ. Πώς ακριβώς πραγματοποιείται στην αστυνομία, αν πρόκειται για μια αναγκαστική διαδικασία στην οποία υποβαλώσαστε σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα, ποια είναι η διαδικασία η οποία ακολουθείτε? Κυρία Θεολόγη, σας άκουσα να λέτε, βέβαια μεταφέρατε δημοσιεύματα, ναι, του κεντρικού τύπου, ότι δύο φορές το χρόνο οι αστυνομικοί υποβάλλονται στις ψυχομετρικά τεστ. Αυτό που διαρρέει λοιπόν στα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οφείλω να το διαψεύσω. Δεν είναι έτσι. Αλλά ακόμη και αν ήταν έτσι, θεωρώ ότι το όλο του θέματος βασίζεται σε λάθος θεμέλια. Οι αστυνομικοί σαφώς και έχουν ανάγκη ψυχολόγων να βρίσκονται στην υπηρεσία και στη διάθεσή τους. Όμως οι ψυχολόγοι αυτοί είναι οργανώνουν συνεδρίες έτσι ώστε ο αστυνομικός να έχει προσβασιμότητα άμεση, ακόμη και κάθε φορά που τελειώνει τη βάρδιά του, να προσέρχεται ο ίδιος και να αποφορτίζεται. Δεν μπορεί, είναι ανεπίτρεπτο να μετατρέπεται ο ψυχολόγος στον εντός εισαγωγικών μπαμπούλα του αστυνομικού. Σαφώς και θα πρέπει κατ' εμένα και κατά το συνδικαλιστικό μας σχήμα να υποβαλόμαστε όχι μόνο οι αστυνομικοί, αλλά όλοι οι δημόσιοι λειτουργοί, αν θέλετε. Θα πρέπει να πούμε, κοιτάξτε, να δείτε, κυρία Τζανά, σε τέτοιες διαδικασίες. Ναι, αντιλαμβάνομαι, βέβαια υπάρχει, είναι και προαπαιτούμενο γενικότερα για τους δημοσίους υπαλλήλους να υποβληθούν σε αντίστοιχα τεστ. Όμως ορισμένα επαγγέλματα, όπως το δικό σας,
το οποίο έχουν μια καθημερινή τριβή με την δύσκολη πλευρά της πραγματικότητας. Ακριβώς. Διότι το έγκλημα δεν είναι και ευχάριστη. Για δημόσιους λειτουργούς, κυρία Θεολόγη. Όχι για δημόσιους υπαλλήλους. Δημόσιοι λειτουργοί είναι οι αστυνομικοί, δημόσιοι λειτουργοί είναι οι γιατροί, οι δικαστικοί, οι παιδαγωγοί. Και όπως θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Υπουργό μας, σαφώς θα πρέπει να περνάνε και οι πολιτικοί. Μάλιστα. Αλλά σε κάθε περίπτωση όμως, αυτό που εμείς οι ίδιοι ως συνδικάτο ζητάμε εδώ και χρόνια, είναι να υπάρχουν, να προσληφθούν ψυχολόγοι, ικανός αριθμός, οι οποίοι όμως θα είναι ενεργοποιημένοι και δεν θα κάθονται στα γραφειάκια να περιμένουν πότε θα κάνουν οι ίδιοι έλεγχο σε ένα αστυνομικό. Όχι, θα πρέπει να είναι στη διάθεση του αστυνομικού που δουλεύει στο πεζοδρόμιο και φορτίζεται από το στρες της υπηρεσίας, να μπορεί ο άνθρωπος άμεσα να προστρέχει εκεί. Να σου ρωτήσω και κάτι. Να αποκτήσετε. Επιτρέψτε μου λιγάκι να πω δημόσια ότι έρευνες επιστημονικές στο εξωτερικό έχουν δείξει ότι ο αστυνομικός, λόγω του στρες που επιφορτίζεται από το είδος της εργασίας του, δυστυχώς ζει 8 χρόνια λιγότερο από το προσδόκιμο της ζωής του αν έκανε άλλο επάγγελμα. Είναι τραγικό αυτό. Οφείλει η πολιτεία να ενσκύψει εκεί σε αυτό το ζήτημα. Είναι ζήτημα ζωής και να παρέχει στον αστυνομικό αυτά που οφείλει. Θα ήθελα λοιπόν με αυτή την αφορμή και με τις πολύ εύστοχες έτσι επισημάνσεις που προκύπτουν και από την έρευνα να σας ρωτήσω. Πώς είναι η διαδικασία του να έρθει ένας αστυνομικός σε επαφή με ψυχολόγο? Και έχω τρία προσδιοριστικά ερωτήματα. Το ένα σχετίζεται με έναν αστυνομικό που πραγματικά είναι εκείνος ο οποίος καταγράφει μια τραγική εγκληματική πράξη, ένα ιδεχθές έγκλημα, όπως η ανθρωποκτονία με αποκεφαλισμό του θύματος, πώς είχε γίνει στη Σαντορίνη και ούτω καθεξής. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν επιβάλλεται με κάποιον τρόπο, δεν θα έπρεπε κατά την άποψή σας να επιβάλλεται η επαφή του αστυνομικού με τον ψυχολόγο, ούτως ώστε να αποφορτιστεί από όλη αυτή τη διαδικασία στην οποία έχει εισαχθεί? Κοιτάξτε, ναι. Μόλις τώρα είπα ότι αίτημα του συνδικάτου μας είναι να προσληφθεί ικανός αριθμός ψυχολόγων και να λειτουργεί σε κάθε αστυνομική διεύθυνση τέτοια υπηρεσία που να είναι στη διάθεση των αστυνομικών που... Η υπηρεσία πάντως δεν στέλνει τους αστυνομικούς ή τους στέλνει... Η υπηρεσία σε ποιες περιπτώσεις, να το θέσω αλλιώς, στέλνει τους αστυνομικούς στους ψυχολόγους? Μα το θέλουμε να στείλουμε τον αστυνομικό στον ψυχολόγο. Με την πρόταση του συνδικάτου μας δεν θα χρειάζεται να ελέγχεται εντός εισαγωγικών. Δεν είναι έλεγχος, ναι. Δεν έχουμε τέτοια κρούσματα, τα προλαμβάνονται. Κυρία Τζανά, μάλλον δεν γίνομαι αντιληπτή. Δεν μιλώ για την επαφή του αστυνομικού με τον ψυχολόγο σε επίπεδο ελέγχου. Αλλά πραγματικά να υπάρχει, να πρέπει μία φορά το χρόνο ή μία φορά στο εξάμεινο... Όχι, όχι. Να υποβάλλεται σε ελέγχο. Ακριβώς. Δεν διαφωνώ. Δεν διαφωνώ. Το δήλωσα από την αρχή. Αλλά ίσα-ίσα που εγώ σας είπα ότι αυτά που διαδίδουν τα κεντρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι ψευδή. Δηλαδή να δηλώσω ότι εγώ η ίδια δεν έχω υποβληθεί ξανά στους ψυχομετρικά τεστ. Δεν έχω υποβληθεί, το λέω ευθαρσώς. Μάλιστα. Άρα δεν υπάρχει πρόνοια, δεν υπάρχει καμία πρόνοια. Σαφώς και δεν υπάρχει πρόνοια. Μάλιστα. Δεν υπάρχει πρόνοια ούτε για τους πολίτες, έτσι, σε αυτό το κομμάτι, αλλά ούτε για τους ίδιους αστυνομικούς που μόνοι μας το ζητάμε να έχουμε στη διάθεση ενός ψυχολόγου για να αποφορτιζόμαστε. Είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στο επάγγελμά σας, πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης... Απλά ανοίξουν τα σχήρα τους κάθε φορά που γίνεται κάτι. Αλλά και πάλι όμως η τόσο μεγάλη διάσταση που δίνεται σε περιπτώσεις που υπάρχουν εγκληματικές πράξεις από αστυνομικούς, δεν νομίζω ότι φταίει το ήταν αστυνομικός αποκλειστικά. Δεν έχουμε δει εγκλήματα από γιατρό, από δικηγόρο, από σαφώς. Δικαστικό. Δεν έχω μπει καθόλου σε αυτή τη διαδικασία. Σαφώς. Τα επαγγέλματα δεν προσδιορίζουν την εγκληματική προδιάθεση διάθεση τελικά. Ναι, αλλά τόσο μεγάλη διάθεση παίρνει μόνο όταν γίνεται από έναν αστυνομικό. Σαφώς είναι ιδιόμορφη η δουλειά μας και το λειτουργήμά μας. Αλλά, το ζήτημα όμως αυτή τη φορά, αν μου επιτρέπετε, κυρία Τζαρά, με τα δημοσιεύματα, ήταν οι αυτοκτονίες των αστυνομικών. Αργά θυμηθήκανε. Ναι, και μάλιστα έτσι. Σε εφημερίδες και σε πόσα συνέδρια της Ομοσπονδίας αναδείχθηκε το θέμα και φέραμε και ψυχολόγους και παρουσιάσαμε. Αυτή ήταν η διάσταση τώρα. Έτσι.
πόσες αυτοκτονίες αστυνομικών έχουν. Αλλά ο δόλος απασχολεί την πολιτεία, δυστυχώς. Ο δόλος. Mm-hmm. Παρότι το συνδικαλιστικό μας κίνημα συχνά πυκνά αναδεικνύει αυτό το θέμα, δυστυχώς, μονάχα δηλώσεις που μήνανε δηλώσεις από την πλευρά της πολιτικής και φυσικής ηγεσίας διαχρονικά και των κυβερνήσεων που εναλλάσσονται. Mm-hmm. Επίσης, θα ήθελα να σας ρωτήσω, αν σύμφωνα με το οργανόγραμμα της αστυνομίας υπάρχει και διορίζεται σε κάθε αστυνομική διεύθυνση ένας ψυχολόγος. Εγώ θα σας μιλήσω λοιπόν για να δώσω ένα πιο πρακτικό, πιο κοντινό παράδειγμα για την περιοχή μας. Mm-hmm. Ναι. Μάλιστα. Υπάρχει ένας ψυχίατρος, ο οποίος είναι σε επίπεδο Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, και μία ψυχολόγος που δεν την είδαμε ποτέ. Mm-hmm. Λείπει με άδειες, εξωτερικό, αυτά, πάντως δεν την είδαμε ποτέ. Αυτή είναι η κατάσταση πραγματική. Τα τελευταία... Οπότε όταν εγώ θα έχω κάποιο θέμα, θα πρέπει να προστρέχω εγώ σε ψυχολόγο. Όχι, οφείλει η υπηρεσία να έχει ψυχολόγο. Και θα πρέπει να είναι και εκπαιδευμένος, δηλαδή να, είναι, να γνωρίζει ζητήματα σαφώς που αφορούν στους αστυνομικούς. Εξειδικευμένος, βέβαια. Και να δημιουργούνται, δηλαδή να υπάρχουν τακτικά συνεδρίες που μπορούν να συμμετέχουν, ομάδες, οι αστυνομικοί να αποφορτίζονται. Βέβαια, βέβαια. Δεν μπορεί η πολιτεία να συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο σε έναν άνθρωπο που τον παίρνει, τον ρίχνει στη φωτιά και δεν ενδιαφέρεται για τις βλάβες στην υγεία του μπορεί να προκαλέσει αυτή η τριβή. Είναι απαράδεκτο αυτό, είναι απάνθρωπο. Βέβαια, νομίζω ότι συμφωνούμε σε αυτό και δεν ξέρω τελικά αν υπάρχει και μία διάθεση να αποτυπωθεί και εγγράφος στο συγκεκριμένο αίτημα με όλες αυτές τις εκφάνσεις προς το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Έχει γίνει ήδη, κυρία Θεολόγη, όχι μονάχα πρόσφατα, όπως είπα, σε πολλά συνέδριά μας, και ημερίδες κάναμε για αυτό το θέμα με την Ομοσπονδία. Αισιοδοξούμε στην ευαισθησία που επιδεικνύει ο νυν υπουργός μας, γνωρίζοντάς τον και προσωπικά, ότι θα ενσκύψει σε αυτό το θέμα, έτσι ώστε να γίνει ουσιαστική δουλειά. Γιατί είναι απόλυτα αναγκαίο. Σωστά. Απόλυτα αναγκαίο. Σωστά, πολύ σωστά. Κυρία Τζανά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για απόψε και για το γεγονός ότι για ακόμη μια φορά τουλάχιστον στην κουβέντα μας και συνηθίζετε αυτό να βάζετε, να δίδετε για τα πράγματα την πραγματική τους, την ουσιαστική τους διάσταση. Και αυτό νομίζω ότι είναι και η ουσία της κουβέντας μας κάθε φορά. Σας ευχαριστώ για ακόμη μια φορά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Να είμαστε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, εμείς στο αστυνομικό μας δελτίο, που προέρχεται αυτή τη φορά η είδηση από την Ξάνθη. Εκεί θα συναντήσουμε τον Γιάννη Σιδηρόπουλο, τον διευθυντή του ξάνθιpress.gr. Γιάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Φαίνεται ότι η τρομοκρατία εντός ή εκτός εισαγωγικών που ασκείται ορισμένες φορές, ή θελημένα ή άθελα, αλλά σίγουρα υπαρκτή από τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης, επηρεάζει φυσικά τον κόσμο και έτσι επηρεάστηκε και ένα αντρόγινο συνταξιούχων ηλικιωμένων στην Ξάνθη, που φοβήθηκε πιθανή χρεοκοπία της χώρας, η Brexit, και αποφάσισε να βγάλει τα λεφτά του από την τράπεζα χθες το πρωί. Δυστυχώς όμως για αυτούς έβγαλαν 30.000 από την Εθνική Τράπεζα, αλλά φαίνεται ότι κάποιος επιτίδιος τους παρακολουθούσε, τους ακολούθησε για αρκετή ώρα, πήγανε στην Πλατεία Ελευθερίας για τον καθιερωμένο καφέ τους, ένα πολύ φιλήσυχο και συμπαθητικό και ζευγάρι νοικοκυρέων, όπως λέμε, στην καθοδηλωμένη. Ήπιαν τον καφέ τους, κάποια στιγμή η γυναίκα με την τσάντα που περιείχε τα 30.000 ευρώ έπρεπε να πάει να πληρώσει την κινητή τηλεφωνία. Συνέχισε τη διαδρομή της από τον κεντρικό δρόμο της Ξάνθης, από την 28 Οκτωβρίου, για την εταιρεία κινητής τηλεφωνίας. Πλήρωσε το λογαριασμό, αλλά βγαίνοντας μπήκε σε ένα λιγότερο κεντρικό δρομάκι, στην πάροδο Καβάλας, όπως λέγεται, και λίγα μέτρα πιο πάνω, ο επιτίδιος που προφανώς την ακολουθούσε, τη χτύπησε βάναυσα, την έριξε στο έδαφος, πήγε να της πάρει την τσάντα, η γυναίκα αντιστάθηκε, γιατί ήξερε τι έχει μέσα η τσάντα φυσικά. Της έκοψε, έβγαλε μαχαίρι, έκοψε το λουρί της τσάντας για να καταφέρει να την πάρει και διέφυγε σε άγνωστη κατεύθυνση χωρίς να προλάβουν οι περίοικοι που έφτασαν μετά τις φωνές της γυναίκας να τον εντοπίσουν ή να τον ακινητοποιήσουν. Υπάρχουν περιγραφές για ένα νεαρό άτομο 20 με 25 ετών. Θεωρείται πολύ πιθανό ότι
προέρχεται από την περιοχή της Ξάνθης. Υπάρχουν έρευνες της αστυνομίας, αλλά θεωρείται ιδιαίτερα δύσκολο να εντοπιστεί. Πάντως είναι μια ενδεικτική, έτσι, ένα ενδεικτικό περιστατικό του τρόμου που πολλές φορές νιώθουν άνθρωποι, κυρίως μεγάλης ηλικίας, που είναι πιο έτσι, εύκολοι δέκτες αυτών όλων των θα πάμε διαδόσεων. Στο πολιτικό, θα πάμε στις διαδόσεις. Όχι, και στο πολιτικό και στο αστυνομικό. Να μείνουμε λίγο στο αστυνομικό, για να πούμε ότι... αστυνομικό, να πούμε τι συμβουλεύει η αστυνομία. Ακριβώς, Γιάννη, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το οποίο επαναλαμβάνεται ή επαληθεύεται με πολλαπλά περιστατικά την τελευταία τετραετία. Ακριβώς. Ότι επί τη ειδήτη στείλουν έξω από τις τράπεζες ή μέσα ακριβώς. Στην τράπεζα βλέπουν την κίνηση. Τους λογαριασμούς, την κίνηση η οποία γίνεται και τους λογαριασμούς που τελικά κάνουν ανάληψη οι συναλλασσόμενοι και τους παρακολουθούν για ώρες. Ναι, ακριβώς, παρακολουθούν για ώρες και δεν είναι απίθανο κάποια στιγμή να διαρρήξουν το σπίτι τους. Αν δεν βρουν την ευκαιρία να τους χτυπήσουν και να τους πάρουν τα λεφτά από το χέρι, είναι πολύ πιθανό να πάνε κάποια στιγμή και να διαρρήξουν το σπίτι τους, όπως συμβαίνει κατά κόρον. Το λέγαμε, εγώ το έλεγα εδώ και αρκετό καιρό, ότι όλη αυτή η κινδυνολογία, η οποία ενδεχομένως έχει μια πολιτική βάση, αλλά έχει αντίκτυπο στην κοινωνία αναγκαστικά. Σωστά. Ο καθένας μπορεί να έχει όποια άποψη θέλει για τα πολιτικά, αλλά ο αντίκτυπος παραμένει στην κοινωνία, επηρεάζει κάποιους ανθρώπους. Και έτσι έχουν αυξηθεί τους τελευταίους μήνες τα περιστατικά επιθέσεων και διαρρήξεων σε βάρος ηλικιωμένων. Ειδικά στην Ξάνθη. Το τελευταίο περιστατικό στη Γεννησαία που ήταν πρωί-πρωί και όλες... Είχαμε τη Γεννησαία. Είχαμε έναν άλλο ηλικιωμένο 68 χρονών, τον οποίο το χτύπησαν πριν από 10 μέρες και μάλιστα από τα αποτυπώματα του ενός δράστη ταυτοποιήθηκε η συμμετοχή του και στην ληστεία μιας ταχυδρομικής υπαλλήλου. Γενικότερα έχουν αυξηθεί οι επιθέσεις και σε σπίτια και... Να μην θυμηθούμε τις δύο γυναίκες εκεί στα Κυμαίρια που ήταν... Που τις φήμωσαν για να τις αφαιρέσουν το χρηματικό ποσό πριν από δύο χρόνια. Ναι, εκείνο ήταν ένα τραγικό. Ήταν οι γυναίκες που δέθηκαν και φημώθηκαν στα κομινά της Ξάνθης με αποτέλεσμα να βρουν τραγικό θάνατο. Βεβαίως εκεί υπήρχε και. Δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε και πολλά στοιχεία της δικογραφίας, γιατί είχε αναβληθεί και η δίκη, αλλά στο μεικτό της Καβάλας. Αλλά υπήρχε και ένας είδους πληροφόρηση από τον οικογενειακό κύκλο. Μάλιστα. Ήταν μια πιο περίπλοκη υπόθεση εκείνη, αλλά. Κατά βάση είχε παρόμοια χαρακτηριστικά. Γι' αυτό λοιπόν η αστυνομία συμβουλεύει να μην πηγαίνουν οι ηλικιωμένοι μόνοι στις τράπεζες και να βγάζουν μεγάλα ποσά, να ρίχνουν και καμιά ματιά πίσω τους, να έχουν κανένα γιο, κανένα νηψιό, κανένα εγγονό μαζί τους, να εποπτεύει όλη αυτή την κίνηση. Εγώ θα προσέθετα να είναι το απολύτως οικογενειακού τους και συγγενικού τους περιβάλλοντος και να μην προσφεύγουν σε καλοθελητές με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Έτσι, από καλοθελητή έχασαν τη ζωή τους εκείνες οι δύο γυναίκες πριν από δύο χρόνια στα Κυμαίρια και γενικώς καλοθελητές μπορεί να έχουν διάφορα. Σωστά. Γι' αυτό να αναδεικνύουμε το θέμα και σε ευχαριστώ και για την ευκαιρία που μας δίνεις και μέσα από το δελτίο να ενημερώσουμε προς αυτή την κατεύθυνση και τους τηλεθεατές μας στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Τώρα θα ήθελα να πάμε όμως και στην πολιτική διάσταση αυτού του ζητήματος για να δούμε τελικά. Να μείνουμε στα Brexit, δηλαδή στα όποια σενάρια εξυφαίνονται το τελευταίο χρονικό διάστημα. Να σε ρωτήσω πού βρισκόμαστε την ώρα κατά τη δική σου δημοσιογραφική εκτίμηση και μιας και δεν είμαστε και οι δύο νομίζω άνθρωποι που μας αρέσει να κάνουμε τους εκτιμητές, ας δούμε λίγο τα γεγονότα, ας δούμε πού πάμε και στη συνέχεια ας κάνουμε μια κουβέντα για τις αποκαλύψεις Ρουμελιώτη για συναδέρφους δημοσιογράφους οι οποίοι εκπαιδεύτηκαν στο ότι πρέπει να πούν για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θα σας πω και γι' αυτό η εκτίμησή μου είναι ότι προφανώς, όχι προφανώς, αλλά πολύ πιθανόν κάποια συμφωνία να προκύψει. Δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά για τους όρους της συμφωνίας, αλλά αυτό που μπορώ να εκτιμήσω είναι ότι με βάση την εξαντλητική προσπάθεια της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού εδώ και 4 μήνες, στο επίπεδο των διαπραγματεύσεων, με λάθη θα έλεγα, αλλά σίγουρα με μια πολύ ξεκάθαρη στόχευση, όπως αποδεικνύεται και τώρα, που είναι ενδεχομένως ένας εμπαδός του ΣΥΡΙΖΑ θα έλεγε να μείνει συνεπής στις προεκλογικές του εξαντλητικές και στην εντολή που έχει. Κατά μία άλλη έννοια, με μια σκληρή διαπραγμάτευση και όπου αυτή βγει. Πάντως σίγουρα σε μια πολύ επίπονη διαδικασία που προηγήθηκε, οδηγηθήκαμε εδώ, στο σημείο σχεδόν, στο σημείο μηδέν. Είναι σε δύσκολη θέση η χώρα, αυτό δεν νομίζω ότι μπορεί κάποιος να το αμφισβητήσει, αλλά κρίνοντας και από τη στάση
δεν γνωρίζω ποιος εκβιάζει ποιον αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι ένα σημαντικό ζήτημα για το ποιος εκβιάζει ποιον. Βεβαίως, εδώ θα χρησιμοποιήσω το θεώρημα του φίλου και συναδέλφου και ευρωβουλευτή του Στέλιου του Κούλουγλου, ο οποίος σημειώνει ότι θα κόστιζε μια τέτοια κίνηση από πλευράς Ευρωπαίων πάνω από 340 δις για τους Ευρωπαίους και για τους Ευρωπαίους πολίτες, και θα ήταν και κάπως ανεύθυνο απέναντι στους ψηφοφόρους τους. Αλλά όπως λέει, η Ευρώπη και οι μεγάλες δυνάμεις δεν δίστασαν κάποτε να αιματοκυλήσουν, και το κάνουν κατά κόρον και τώρα, να αιματοκυλήσουν περιοχές, να κάνουν τεράστιες πολέμους, να προβούν σε τεράστια έξοδα. Άρα, αν η πολιτική του στόχευση λέει ότι πρέπει να τελειώνουν γρήγορα με την πρώτη μεταπολεμική αριστερή κυβέρνηση, μπορεί να το κάνουν και αυτό. Τώρα όσον αφορά τους συναδέλφους, νομίζω ότι εγώ θα ήθελα βέβαια να σχολιάσω και την χθεσινή πρωτότυπη, ας με επιτραπεί, διαδήλωση στο Σύνταγμα, αλλά κυρίως να μείνω στο δικό μας σοβαρό ζήτημα, που είναι όσοι επιμορφώθηκαν εντός εισαγωγικών από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Να πούμε βεβαίως ότι δεν είναι κάτι καινούργιο. Διάφοροι συνάδελφοι στο παρελθόν έχουν επιμορφωθεί από διάφορες αρχές, από διάφορους φορείς εκλεγμένους και μη, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι ένας μη εκλεγμένος φορέας. Επίσης να πούμε ότι διάφοροι συνάδελφοι και πολύ πολύ κοντά μας στη δική μας περιοχή έχουν επιμορφωθεί από διάφορες διπλωματικές αποστολές και από κρατικές υπηρεσίες, με το αζημίο το πάντα, και πιστεύω ότι η επιμόρφωση συνεχίζεται ακόμη και μέχρι και σήμερα, γιατί όλοι γνωρίζουμε τη σημασία της διαβίου μάθησης, έτσι. Αλλά επιστρέφοντας στο σοβαρό ζήτημα του Δουνουτού, πρέπει να πούμε ότι πράγματι θεωρώ πολύ πιθανό, και υπήρχε αυτή η φημολογία χρόνια στο χώρο μας, κάποιοι συνάδελφοι να έχουν περάσει αυτά τα σεμινάρια, που ουσιαστικά αυτό που είχαν σαν στόχο ήταν να περάσουν στην κοινή γνώμη το θεώρημα της αναγκαιότητας για την είσοδο του Δουνουτού, για το δανεισμό από τους ξένους. Και την αποτελεσματικότητα αυτής της διαδικασίας. Όχι μόνο αυτό, και το ενοχικό σύνδρομο στους Έλληνες ότι να καλλιεργήσουν το δυτικό πάγκο. Και καλλιεργήθηκε, μπορούμε να πούμε, με μεγάλη επιτυχία, γιατί τουλάχιστον κράτησε ένα μέρος του συντηρητικού ακροατηρίου συσπηρωμένο και δεν έφυγε σε άλλες κατευθύνσεις. Αυτό πρέπει να το πούμε. Το συντηρητικό. Θα ήθελα επίσης να ρωτήσω αν και κατά πόσο τελικά και οι εργοδότες τους, δηλαδή οι ιδιοκτήτες των μέσων, ήταν ενήμεροι για όλα αυτά. Τώρα, επειδή και οι δύο εργαζόμενοι είμαστε, αγαπητοί συνάδελφε, νομίζω ότι μόνοι μας δεν θα μπορούσαμε να επιβάλλουμε καμία γραμμή και καμία λογική στο μέσο που εργαζόμαστε, αν πρωτίστως ο εργοδότης μας δεν είχε αυτή την πρόθεση. Αλλά εγώ αυτό που πρέπει να πω είναι, επειδή είδαμε και ένα δημοσίευμα ότι εμείς έχουμε τις λίστες κτλ. Παρουσιάστηκαν κάποιες λίστες οι οποίες είναι πολύ αληθοφανείς πράγματι, με τα ονόματα που περιγράφουν και που όλοι φανταζόμαστε πως συμπεριλαμβάνονται σε αυτές. Αλλά δεν υπάρχει καμία απόδειξη και δεν υπάρχει καμία ενημέρωση επίσημη από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Η εκτίμησή μου είναι ότι ποτέ δεν θα υπάρξει επίσημη. Αλλά απέναντι σε αυτούς που τώρα με μεγάλη ευκολία επιτίθενται σε συναδέλφους, που εγώ έχω χίλιους δυο λόγους να είμαι πολιτικά, συνδικαλιστικά, επαγγελματικά απέναντί τους για όλα όσα έχουν κάνει μέχρι σήμερα, άσχετα αν είναι ή όχι στο Δουνουτού, νομίζω ότι χωρίς επίσημες αποδείξεις δεν είναι σωστή η ανθρωποφαγία. Και επειδή έχουμε όλη μνήμη, θα ήθελα να επισημάνω σε όλους ότι η δικιά μου επιθυμία, πριν φτάσουμε στο Δουνουτού, είναι να βγουν στη φόρα οι λίστες όλων των Υπουργείων, με τα payroll των Υπουργείων, και τους συναδέλφους που εδώ και 20 με 30 χρόνια απολαμβάνουν διάφορες αργομιστίες, ενδεχομένως και μέχρι σήμερα, σε διάφορα Υπουργεία. Και αφού μάθουμε όλα αυτά τα ονόματα, να μάθουμε και αν κάποιοι από αυτούς τους συναδέλφους που κατά καιρούς πρωταγωνίστησαν στα payroll, και εγώ ξέρω αρκετούς, γιατί κάποτε, ξέρετε, βγήκαν μερικά στην επιφάνεια λόγω εσωκομματικών διαμαχών, και αν κάποιοι από αυτούς σήμερα πρόσκυνται σε πολιτικούς χώρους που δεν συνάδουν τις αργομιστίες ή γενικότερα με υπόγειες χρηματοδοτήσεις. Θα γράψεις κάτι στα παραπολιτικά, Γιάννη, για εκεί σε βλέπω. Τα υπόλοιπα προσεχώς. Έχω σχολιάσει, είναι η αλήθεια, επειδή είναι κάπως συντεχνιακό το ζήτημα, δεν θέλω να απασχολεί το κοινό μας αυτό το ζήτημα. Πάντως δεν είναι αληθή, Γιάννη, είναι αληθή. Προσωπικό λογαριασμό του Facebook, πάντως, για όλους αυτούς, ότι εγώ θα ήθελα να δω τα ονόματα των συναδέλφων
που ήταν στα payroll και μετά να προχωρήσουμε και στο δούνο του, γιατί η αλακάρτε και η επίκληση της ευαισθησίας για διάφορα ζητήματα δεν μπορεί να ισχύει μόνο για τις, για τις ξένες δυνάμεις, όπως λέγαμε στο παρελθόν, ή για το ξένο κεφάλαιο ή για τον αμερικάνο κίνητο υπεριαλισμό, αλλά που δεν απέχει από την πραγματικότητα, αλλά θα ήθελα να ξέρω και ποιοι τα παίρνουν από το δημόσιο, εντός ή εκτός εισαγωγικών, γιατί όταν μιλάμε για χρεοκοπία, εάν για κάτι υπάρχει και μια ευθύνη, είναι η απίστευτη σπατάλη. Άρα, αν σε αυτή τη σπατάλη πήραν μέρος και πολλοί συνάδελφοί μας, θα ήθελα να το ξέρω γι' αυτό. Γιάννη μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για απόψη για την κουβέντα μου. Να είσαι καλά κι εσύ. Σε μια συναυλία που παντρεύουν την παράδοση και τον πολιτισμό της Ανατολής και της Δύσης, μας καλούν να γίνουμε συμμέτοχοι οι αδερφοί Ματθαίος και Κωνσταντίνος Τσαχουρίδης. Το «μας καλούν» σημαίνει ότι και τούτο εδώ την ώρα η συναυλία βρίσκεται σε εξέλιξη, τουλάχιστον μόλις ξεκίνησε, στο Μέγαρο Μουσικής Κομωτινής. Θα πρέπει να πούμε ότι εκεί έχουμε τη δυνατότητα να δούμε κλασική μουσική, αυθεντική ερμηνεία του πόντου, κλασική μουσική παιδεία και επίσης φωνές που παρομοιάζουν αυτές του τενόρου, όπως επισυμβαίνει στο πρόσωπο του Κωνσταντίνου Τσαχουρίδη. Πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο, τι δήλωναν οι δύο καλλιτέχνες τη Δευτέρα στο Κεντρικό Δελτίο Ειδήσεων. Προσπαθούμε να σεβαστούμε, πραγματικά να σεβαστούμε το κοινό, τα αυτιά των ακροατών μας και να καταθέσουμε ψυχή και σώμα αυτό που υπηρετούμε από πολύ μικρή. Θα προσκαλέσω τους τηλεθεατές μας να παρακολουθήσουν την δική τους αλήθεια, γιατί αυτά τα παιδιά θα τα συναντούμε έτσι καλό τυχανάνε πολλές φορές μπροστά μας. Και δώστε μας έτσι και ένα μικρό δώρο τώρα του τι θα επακολουθήσει αν έχετε την καλοσύνη και να σας ακούσουμε. Βεβαίως. Αν και δεν είμαι κιθαρίστας, ξέρετε, έτσι συνηθίζουμε να παίζουμε τα βράδια με τον αδερφό μου όταν ψαχνόμαστε. Οπότε μου αρέσει πολύ αυτή η ιδέα. Ό,τι θέλεις, αδερφέ. Προτού επιστρέψουμε στη γη, να ταξιδέψουμε κάπου αλλού. Στιγμές πονάνε, δακρυγέλιωμα κυλάνε και ο χρόνος λιώνει, χωριά είτε μόνοι. Κι αν το όνειρο αντέξει κι οι δυο δεν πούμε λέξη, με ένα δάκρυ σ' αγαπώ θα σου χωράψει. Μέσα σ' αφηγήσεις και σε χρώματα μιλώ, στις ανατολή σου τα αρώματα μεθώ, πάνω σε σημάδια που έχεις κάνει στην καρδιά παντοτινά. Thank you.
ανταμίλαγο εκείνα οι αύριοι σε ένα μαντήλ δεμένα. Όχι σε ένα μαντήλ δεμένα. Για έλα, έλα πουλί με πέτε με έλα οι αύριοι από το μα. Είναι πολύ πολύ μεγάλος. Και ξέρετε τι έλεγε ο Σκαλάρας. Θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί. Είμαι τη ζωή σου ο ένας. Δεν με σβήνει κανένα. Κι αν δεν με άλλους φωνάς. Ωρες ώρες γυρνάς. Κατά βάθος φωνάς. Δεν σκέφτεσαι. Και φινάλε και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό. Τρίδα μαρά εγώ σε αμόν καταραμένος. Πατρίδα μαρά εγώ σε αμόν καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα. Και σε αυτό το σημείο θα περάσουμε στην αθλητική μας ενημέρωση από τον Κώστα το Κότσι. Μουσική
περάσουμε τώρα στις αθλητικές μας ειδήσεις. Η ΠΑΕ Πανθρακικός ανακοίνωσε ότι από τη Δευτέρα 22 Ιουνίου ξεκινάει η διάθεση των εισιτηρίων διαρκείας για την αγωνιστική περίοδο 2015-2016 στη Super League, με τους περσινούς κατόχους να δικαιούνται να ανανεώσουν τη θέση τους έως τις 18 Ιουλίου, προσκομίζοντας την περσινή κάρτα διαρκείας, ενώ παράλληλα θα διατίθενται οι ελεύθερες θέσεις για νέους ενδιαφερόμενους. Η ΠΑΕ Πανθρακικός ανακοίνωσε ότι από τη Δευτέρα 22 Ιουνίου ξεκινάει η διάθεση των εισιτηρίων διαρκείας για την αγωνιστική περίοδο 2015-2016, με την ομάδα της Κομωτινής να συμμετέχει για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά και έκτη συνολικά στην μεγάλη κατηγορία της Super League. Οι περσινοί κάτοχοι δικαιούνται να ανανεώσουν τις θέσεις τους έως τις 18 Ιουλίου, προσκομίζοντας την περσινή κάρτα διαρκείας, ενώ παράλληλα θα διατίθενται ελεύθερες θέσεις για νέους ενδιαφερομένους. Τα εισιτήρια είναι τα φθηνότερα, ξεκινάνε από 60 ευρώ μέχρι το ακριβότερο 300 ευρώ στα VIP. Το μαθητικό. Μαθητές έως 17 ετών εισέρχονται δωρεάν στη θύρα 2. Εξαιρούνται οι αγώνες μεγάλου ενδιαφέροντος, οπότε και θα βγαίνει σχετική ανακοίνωση. Φοιτητικό. Για την απόκτηση φοιτητικού εισιτηρίου είναι απαραίτητη προσκόμιση της φοιτητικής ταυτότητας ΠΑΣΟ, αποκλειστικά για τη θύρα 2, διαζώματα Ε και ΣΥΓΜΑ ΤΑΦ. Στρατιωτικό. Για την απόκτηση στρατιωτικού εισιτηρίου είναι απαραίτητη προσκόμιση της στρατιωτικής ταυτότητας. Απευθύνεται μόνο σε οπλίτες, αποκλειστικά για τη θύρα 2, διαζώματα Ε και ΣΥΓΜΑ ΤΑΦ. Οικογενειακό. Ισχύει για 3 μέλη της οικογένειας. Για κάθε επιπλέον άτομο η τιμή είναι 20 ευρώ. Άνεργοι. Για την απόκτηση του εισιτηρίου είναι απαραίτητη προσκόμιση της κάρτας ανεργίας. Το εισιτήριο διαρκείας ισχύει για τους εντός έδρας αγώνες πρωταθλήματος και κυπέλλου Ελλάδας. Οι τρόποι πληρωμής, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά η διοίκηση, είναι με μετρητά. Υπενθυμίζεται πως με βάση το καινούριο νόμο απαιτείται η προσκόμιση της ταυτότητας για την έκδοση εθνικής κάρτας φιλάθλου. Με αυτή την είδηση, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώνεται για απόψε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Art Channel Θράκης. Μείνετε μαζί μας, διότι ακολουθεί η εκπομπή Ιστορικές Συχνηλασίες με θέμα το δεύτερο μέρος της ιστορίας που δεν διδάσκεται και συγκεκριμένα χρονολογείται από το 1923 έως και το 1967. Στην παρουσίασή της είναι η Ειρήνη Τσακίρη και στην ιστορική διαδρομή και ανάλυση ο εκκλησιαστικός ιστορικός και νομικός Ιωάννης Σιδηράς. Αμέσως μετά ακολουθούν τα τελευταία νέα από τον Κώστα Τοκότσι. Κυρίες και κύριοι, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο το πρωί. Καλό βράδυ σε όλους.